Νάκο μου, Καλώς τον. Εδώ, με τους ανθρώπους μας. Μας περιμένανε. τι κάνεις? Καλά. Είμαι καλά. Λέγαμε πριν με τον Στέφανο, παιδιά, ότι δεν έχουμε βρεθεί ποτέ σε αυτή τη θέση. Ο Στέφανος να μιλήσει για το βιβλίο του και εγώ να κάνω την συνέντευξη, το lead τέλος πάντων, κάπως έτσι. Αλλά δεν νομίζω ότι θα πάει έτσι, ούτως ή άλλως. Σωστά, δεν θα πάει έτσι. Κάθε φορά που γίνεται μια κουβέντα μαζί σου, Γιάννη, είναι απρόβλεπτη η εξέλιξή της και το λέω μόνο για να τιμήσω εσένα και τη σχέση που έχουμε μαζί. Παιδιά, ο Στέφανος ο Ξενάκης μου έχει μάθει κάποια πράγματα που θέλω να σας τα πω, όντας έτσι μικρότερος και πιο νέος το πνεύματι και της ηλικίας. Ο Στέφανος μου έμαθε τι σημαίνει να αφαιρείς. Όντως, τι σημαίνει να αφαιρείς από τη ζωή σου, από τις λέξεις σου, από τα πράγματά σου και ακόμα και από τις ιδεολογίες σου. Και θέλω να σου πω, Στέφανε, ότι η λέξη που εμένα με βρήκε να με αγγίζει πολύ βαθιά είναι η βραδύτητα. Μετά από όλη αυτή την αφαιρετική, έτσι, αυτό που μου μάθεις τι σημαίνει να αφαιρούμε μέσα από το βιβλίο σου, είναι η βραδύτητα. Και με συγκλώνει η λέξη αυτή, να κινείσαι πιο αργά. Και σε ευχαριστώ που μου το έμαθες αυτό. Καταρχήν να πω ότι στο βιβλίο έχω πολλές αναφορές για σένα και το έκανα γιατί αυτά τα πράγματα τα οποία λες έχουν πολύ ιδιαίτερη βαρύτητα και είπα μάλιστα όσον αφορά αυτό το πράγμα που είπες στην αρχή, το έχεις πει εσύ σε ένα live που είχαμε κάνει, είχες πει για τη νέα χρονιά επιλέξτε τι θα αφαιρέσετε, όχι τι θα προσθέσετε. Το είπα Το θυμάσαι? θεωρητικά και όταν το διάβασα στο βιβλίο σου, άρχισα να ακουμπάω πιο πολύ την αλήθεια αυτή. Γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι λέμε πράγματα που έχουμε την πρόθεση και τη διάθεση να τα κάνουμε, αλλά αν θα μας εμπνεύσει και ένας άλλος άνθρωπος για να κάνουμε το τσακ να το γυρίσουμε, δεν γίνεται. Οπότε ναι, το είδα αυτό γραμμένο από εμένα σαν quote, αλλά αυτό που με κινητοποίησε ήταν αυτά που διάβασα μέσα στο βιβλίο σου για το τι σημαίνει τελικά αφαίρεση. Ε, Εγώ παρακολουθώ, αγαπώ πάρα πολύ τον John Maxwell, ο οποίος στο leadership θεωρώ ότι είναι από τους 2-3 κορυφαίους αυτή τη στιγμή και λέει «In order to go up, you have to give up». Δηλαδή, αν υποθέσεις ότι η ζωή σου είναι αλεξίπτωτο και θέλει να πάει ψηλά, είναι πολύ σημαντικό να αφήσεις πράγματα πίσω. Και αφήνω πράγματα πίσω σημαίνει ακόμα δουλεύω με έναν ειδικό ψυχικής υγείας σαν και εσένα, προκειμένου να αφήσω βαρύδια τα οποία με βαραίνουν, με τραβάνε πίσω και δεν το γνωρίζω. Όσον αφορά αυτή τη βραδύτητα που είπες, γιατί πραγματικά οι λέξεις έχουν τόσο πολύ μαγεία, ρε Γιάννη, και ειδικά οι έννοιες πίσω από τις λέξεις. Και ξέρεις ότι και εμένα μου αρέσει να μιλάω με ιστορίες. Και είχα γυρίσει πριν από 20 μέρες από κάπου που είχα πάει εκτός Αθηνών με το αεροπλάνο και δεν θυμόμουν. Σάββατο πρωί γύρισα. Και κάποια στιγμή, την ώρα που φτάνει το αεροπλάνο, και είναι πολύ σημαντικό να είμαι συνειδητός, όλοι σηκώνονται πάνω να πάρουν τα πράγματά τους και τα λοιπά. Και πήγα να σηκωθώ κι εγώ κάποια στιγμή, παρασυρώμενος από αυτό που κάνουν οι άλλοι, γιατί καμιά φορά παρασυρώμαστε και δεν το γνωρίζουμε αυτό το πράγμα. Και λέω, κάτσε, είναι Σάββατο πρωί. Είναι 9 η ώρα. Τα παιδιά μου δεν έχουν ξυπνήσει. Δεν είχα κάποια εργασία, δεν έχω κάποιο ραντεβού. Λέω να πάρουμε λίγο το χρόνο μας, Στεφανάκο. Και έκατσα, περίμενα όλο το αεροπλάνο να φύγει. Έβγαλα και μια φωτογραφία με τις 6 άδειες σειρές και λέω, γιατί να πρέπει να βιαστώ εκείνη τη στιγμή και να μην απολαύσω τη στιγμή αυτή. Ήτανε Σάββατο, ήταν 9 η ώρα το πρωί και πραγματικά ήμουν στη στιγμή και κάποιες φορές οι βραδύτερες, η Γιάννη, δεν είναι το κολοβάρεμα, είναι να πάω να σέβομαι τους συμπαντικούς χρόνους. Είναι πολύ σημαντικό να σεβαστώ τους συμπαντικούς χρόνους. Γιατί να τρέχω, επειδή τρέχουν όλοι οι άλλοι. Ήταν ένα σκετσάκι και ήταν ο Ζουγανέλης μπροστά και ο Ζουγανέλης κοιτούσε πάνω και ήταν άλλοι 20 άνθρωποι. Κοιτούσαν όλοι ο ένας πίσω από τον άλλον, όλοι κοιτούσαν επάνω. Και κάποια στιγμή έρχεται ο 21ος, προφανώς το ξέρεις. Έρχεται ο 21ος και λέει, ρε παιδιά, τι κοιτάτε πάνω? Και λέει, δεν ξέρω. Και ρωτάει ο ένας τον άλλον, κάποια στιγμή φτάνει στο Ζουγανέλη και λέει, τι κοιτάς επάνω? Λέει, τίποτα ρε παιδιά, έχει ανοίξει η μύτη μου γι' αυτό. Είναι πολύ σημαντικό γιατί κοιτάω επάνω. Γιατί τρέχουμε τελικά τόσο πολύ? Από εμάς τρέχουμε. Πολλές φορές το αναρωτιέμαι. Από εμάς είμαστε τόσο γρήγοροι να φύγουμε από τα δικά μας τα σακατεμένα τα μπερδέματα. Κάποια στιγμή διάβαζα μια ιστορία σε ένα ωραίο βιβλίο και έλεγε ότι οι ράγες των τρένων σε όλο τον κόσμο αυτή τη στιγμή, εκτός από τα μαγνητικά τρένα, έχουν την ίδια απόσταση μία από την άλλη. Η μία ράγα από την άλλη, όπου και να πας, τα κλασικά τρένα έχουν ίδια απόσταση. Και λέει ότι οι πρώτες γραμμές του τρένου
έγιναν κάπου στο Μάντσεστερ στην Αγγλία, όπου ουσιαστικά μετέφεραν βαμβάκι στον Ατλαντικό κτλ. Κάποιες στις αρχές του 19ου αιώνα, νομίζω. Ήταν πιο εύκολο τότε που τράβηξαν τις πρώτες γραμμές να ακολουθήσουν τα ίχνη από τις άμαξες, παρά να βρουν ουσιαστικά καινούργια ίχνη. Οπότε τα τρένα, ο λόγος που η μία γραμμή από την άλλη, Γιάννη, είναι η συγκεκριμένη, είναι επειδή πριν από 2.000-2.500 χρόνια τα ρωμαϊκά άρωτρα που πρωτοχάραξαν τους δρόμους αυτούς είχαν οι ρόδες από τις άμαξες την ίδια απόσταση. Οπότε κάποιες φορές η ζωή μας ακολουθεί τις ροδιές προηγούμενων γενεών, ανθρώπων, δεν ξέρω τι, και είναι απλώς επειδή το κάνανε και οι προηγούμενοι και δεν αναρωτιόμασταν. Ένας φίλος είχε πει μια ωραία ιστορία. Ήταν κάποια στιγμή, λέει, η μαμά και τηγάνιζε το ψάρι για το παιδάκι, το κοριτσάκι. Και κάποια στιγμή είχε βγάλει το κεφάλι από το ψάρι στο τηγάνι και το κορίτσι αναρωτήθηκε, λέει, μαμά, λέει, γιατί έχει κόψει, λέει, το κεφάλι από το ψάρι στο τηγάνι. Λέει, αγάπη μου, γιατί το έκανε και η γιαγιά έτσι. Λέει, να πάρουμε τη γιαγιά να ρωτήσουμε γιατί το έκανε έτσι. Οπότε παίρνουν τη γιαγιά τηλέφωνο και λέει, γιαγιά, ότι ξέρεις, αγάπη μου, εκείνη την εποχή τα τηγάνια ήταν μικρά και δεν χωρούσαν ουσιαστικά ολόκληρο το ψάρι με το κεφάλι. Οπότε πολλές φορές, και δεν σου λέω ότι είναι ο μόνος λόγος, όταν βλέπεις όλους και τρέχουν, παρασύρεσαι κι εσύ και τρέχεις. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρω πού πηγαίνω, γιατί τρέχω, γιατί κάποιες φορές πραγματικά χρειάζεται να τρέξουμε. Αλλά το να τρέχω για να τρέχω, Γιάννη, δεν βοηθάει κανέναν. Το είπες μέσα στο βιβλίο, έγραψες κάποια στιγμή, το λέω περιληπτικά, ότι οι άνθρωποι δεν ξέρουν πού θέλουν να πάνε στην πραγματικότητα. Γι' αυτό και βρίσκουν του κόσμου τις δικαιολογίες ή μιλήσεις και για την κρίνια μέσα κτλ. Στην ουσία είναι ότι δεν γνωρίζω πού θέλω να πάω. Μπορεί να παραπονιέμαι για όλα, αλλά δεν γνωρίζω πού πάω. Και γι' αυτό μου φταίνε κι όλοι, έτσι. Και γι' αυτό και φωνάζω σε όλους και προς πάσα κατεύθυνση και ορίομαι με τον εαυτό μου. Δίνεις πολύ ωραίες πάσος συνήθως. Μία από τις 73 λέξεις που έχω μέσα στο λεξικό είναι η ευθύνη. Και για την ακρίβεια είναι η ανάληψη της ευθύνης. Και η ελληνική γλώσσα, Γιάννη, είναι πάρα πολύ ακριβής σε συγκεκριμένα πράγματα που πραγματικά μπορεί να αποτυπώσει με μονολεξία και ακρίβεια πράγματα όσο καμία άλλη γλώσσα. Όμως σε κάποιες άλλες λέξεις και έννοιες στην Ελλάδα τα πάνε πολύ καλά. Οι Άγγλοι έχουν το accountability, το οποίο δεν είναι ευθύνη, είναι ανάληψη ευθύνης. Και στην ανάληψη ευθύνης εμείς εδώ πέρα δεν είμαστε τόσο καλοί και μπορεί να το δεις ακόμα και τον τρόπο που μιλάμε. Αν αφήσω το στυλό να πέσει, θα πω μου έπεσε. Τρίτο πρόσωπο. Ο Άγγλος λέει I dropped it. Εγώ το έριξα. Οπότε αυτό που είπες είναι πολύ σημαντικό, ρε φίλε. Να αναλάβεις την ευθύνη για τη ζωή σου. Δηλαδή, πού θες να πας, γιατί τρέχεις. Γράφεις σε ένα σημείο, όταν μιλάς για μας τους Έλληνες, ότι ο Έλληνας ακροβατεί σε ένα διαρκές δίπολο. Είναι ικανός για το καλύτερο και το χειρότερο. Γιατί, λες, εθνική υπερηφάνεια από τη μία, μιζέρια από την άλλη. Και με έβαλε σε πολλές σκέψεις διαβάζοντάς το, γιατί οι Έλληνες είμαστε με το ένα πόδι στη Δύση, με το άλλο στην Ανατολή, είμαστε με το ένα πόδι γενικά από εδώ και από εκεί. Και είμαστε και λίγο χαδελφιστές και τα λοιπά, και ξεχνάμε ότι η λέξη Έλληνας, αυτό που γράφει, είναι επιλογή, δεν είναι προνόμιο. Ναι, ρε φίλε, δηλαδή. Ναι. Βλέπεις τον τύπο, ο Ρόντινεϊ, ποιος είναι αυτός του Ολυμπιακού, ο οποίος μιλάει ελληνικά, πίνει το φραπέ, και δηλαδή βλέπεις, ας πούμε, τον Ζιλ Σεν όταν ζούσε, τον Ότο Ρεχάγκελ. Βλέπεις τόσους ανθρώπους οι οποίοι είναι περήφανοι Έλληνες, και ήμουνα στο εξωτερικό με τα παιδιά μου και γυρίσαμε σήμερα. Και πραγματικά, όπου και να πας στο εξωτερικό, τους Έλληνες μας γουστάρουν πάρα πολύ. Μας συμπαθούν, μας πάνε πάρα πολύ, είμαστε αλέγκροι, είμαστε αυτό το πράγμα κτλ. Οι μόνοι οι οποίοι δεν πάνε τους Έλληνες είναι οι Έλληνες. Όπου και να πας στο εξωτερικό, πραγματικά έχουν να πούνε τα καλύτερα πράγματα για τους Έλληνες, σαν φιλοξενία, σαν μεράκι, σαν αγάπη, σαν οτιδήποτε άλλο. Οι μόνοι που έχουμε να πούμε κακά πράγματα για τους Έλληνες, δεν είναι ότι είναι όλα τέλεια φυσικά. Είμαστε εμείς οι ίδιοι, και το κουβεντιάζαμε με τα παιδιά μου κάποια στιγμή και μου λέει, μπαμπά, πραγματικά όπου πάμε, είχαμε πάει στην Ισπανία, όπου πάμε είναι τα καλύτερα για τους Έλληνες. Και ένα από τα βιβλία που χρησιμοποίησα για να γράψω το λεξικό είναι η δυστυχία του να είσαι Έλληνας, του Νίκου Δήμου. Το έχω εδώ πέρα δίπλα, περίμενε. Η οποία κάποια στιγμή μιλάει για τα βιβλία, ρε Γιάννη, πόσο πλούτος είναι τα βιβλία, ρε φίλε. Πόσο πλούτος είναι τα βιβλία. Αυτό το βρήκα σε ένα παλαιοβιβλιοπωλείο. Το αγόρασα 5 ευρώ. Η δυστυχία του να είσαι Έλληνας, του Νίκου Δήμου. Και κάποια στιγμή μέσα το λέει ο Δήμου, μιλάει για την ευτυχία της δυστυχίας του να είσαι Έλληνας. Δηλαδή, καμιά φορά μας αρέσει να γκρινιάζουμε και τι νομίζουμε ότι κάνουμε. Και χάνεις τη ζωή, ρε φίλε. Είμαστε εθισμένοι οι Έλληνες στον πόνο μας.
εθισμένοι στον πόνο μας, γιατί ο εθισμός στον πόνο δεν σε βάζει σε καμία ανάληψη ευθύνης. Αυτό το κλισέ για όλα αυτά είναι οι άλλοι. Εσαΐ και για πάντα, στον αιώνα των αιώνων. Είναι μια πολύ ωραία γρήγορη δικαιολογία που μπορεί να μας κάνει και για πάντα πικρόβολους και κουτσομπόλιδες. Έχεις κάνει σε αυτό το βιβλίο κάτι το οποίο είναι θεαματικό. Ενώ το ένα με το άλλο μπορεί να μην έχει κάποια συνέχεια οτιδήποτε. Όταν κλείνεις το τέλος αυτό το βιβλίο, έχεις πάρει όλο το νόημα της ζωής μας, ας πούμε, και του τι κάνει ο καθένας. Δηλαδή, οι λέξεις που έβαλες, και ξέρω ότι λογικά θα γράψεις και ένα άλλο με ακόμα περισσότερες λέξεις, έτσι φαντάζομαι, δεν το ξέρω. Πρώτα ο Θεός, ναι. Πρώτα ο Θεός, ναι. Οι λέξεις που έβαλες ήταν μία και μία. Ήταν σαν να έπαιρνες, έβαζες τους σπόρους, έτσι εγώ το ένιωθα διαβάζοντάς το, και ξαναδιαβάζοντας το, δεν σου κρύβω, έβαζες τους σπόρους κάτω, φύτρωνε ένα λουλούδι και μετά μας έλεγες, κοιτάξτε αυτό το λουλούδι μέσα και από το storytelling που κάνω και διαλέξτε εσείς αν θα το ποτίσετε ή αν θα το κόψετε. Ας πούμε, είναι πολύ όμορφος ο τρόπος και θα επιμείνω για όσους μπήκατε τώρα στο live, επειδή μιλάμε με τον Στέφανο τον Ξενάκη για το λεξικό της ζωής σου, το καινούριο του το βιβλίο. Θα επιμείνω ότι έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο πλέον τάλαντο ο Στέφανος, ένα ταλέντο να αφαιρεί. Ανέκαθεν το είχες διαβάζοντάς από τότε που ξεκίνησες, αλλά νομίζω ότι εδώ μιλάμε για πλούτο, αφαιρετικό πλούτο σε αυτό το βιβλίο. Και το λέω παντού που βρίσκομαι και με έχει συγκλονίσει και μου έμαθε, επιμένω, παρόλο που λες ότι έχεις βάλει το δικό μου quote μέσα, μου έμαθε πώς να το πράξω, ίσως παρακάτω, όχι ακόμα. Σε τρία σημεία σαν αυτό, Γιάννη. Πρώτα απ' όλα στο σημείο που έχεις πει στο live ότι για τη νέα χρονιά αφαιρέστε πράγματα, μην προσθέσετε. Δεύτερον, έχεις μια εκπληκτική ατάκα που λες εμείς οι άνθρωποι είμαστε φτιαγμένοι από αγάπη στο πρώτο σου βιβλίο, τα οποία τα έχω ξεκοκαλίσει τα βιβλία σου πραγματικά. Και έχω την τρίτη ατάκα, την αναφορά στο βιβλίο μου για τη λέξη αρκετοσύνη. Γιατί εσύ είσαι και γλωσσοπλάστης, εγωσύντονη κτλ. Και η αρκετοσύνη είναι αυτό που λένε οι Άγγλοι το enoughness. Και δεν το έχω βρει. Έχω μελετήσει 50 λεξικά για να γράψω αυτό το βιβλίο. Η αρκετοσύνη είναι δική σου λέξη. Και ξέρεις κάτι, ρε Γιάννη, γιατί μας βλέπουν εδώ πέρα 200 άνθρωποι, θα το δουν χιλιάδες όταν το αποθηκεύσουμε κτλ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, ρε φίλε, το πρόσημο της ζωής σου να είναι πρόσθεση. Εσένα, Γιάννη, το πρόσημο της ζωής σου είναι πρόσθεση. Και όταν είδα κάποια στιγμή, ξέρεις, τι μαντά, άλλο συγγραφή, έχεις πάντα κάτι καλό να πεις για όλους, ρε φίλε. Εσένα η ζωή σου, και επειδή είσαι ο ίδιος, αγάπη, και επιτρέψτε μου να πω 1-2 λεπτά, γιατί πραγματικά είμαι πολύ πολύ ευλογημένος και με τιμά ιδιαίτερα η φιλία μας, πραγματικά, και με τιμάς και με όλα αυτά τα πράγματα που λες. Έχεις επιλέξει βαθιά μέσα από την ψυχή σου να ξεκινάει η πράξη της ζωής σου, η οποία είναι πρόσθεση. Δεν σε έχω ακούσει να λες κάτι κακό για κάποιον. Θα πεις κάτι καλό, κάποιες φορές θα είσαι προσεκτικός, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Ο άλλος, μία από τις λέξεις είναι όλβος, είναι η αυθονία, ρε φίλε. 1 και 1 κάνει 3 αν το επιλέξεις. Και είσαι αυτής της σχολής και χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι φίλος μου, πραγματικά στο λέω. Ομοιόσπλαχνος. Σε ευχαριστώ. Με τιμάς, αλήθεια. Και είναι σε ένα σημείο που έλεγες για την απτοποίηση. Τι λεξάρα είναι αυτή. Όταν την είδα. Η απτοποίηση, που στην ουσία είναι μια λέξη ελληνική που πηγαίνει κοντά στο σύγχρονο manifest. Δηλαδή, ακριβώς. Βλέπω, ερμηνεύω και συμπεριφέρομαι σύμφωνα με αυτό που προσδοκώ. Δεν γίνεται, σε ευχαριστώ που τα λες όλα αυτά για μένα, αλλά όταν συμπεριφέρομαι έτσι θα συνδεθώ και με ανθρώπους που θα μου συμπεριφερθούν έτσι και θα συνδεθούμε. Και με τους άλλους ανθρώπους όλοι να είναι καλά, αλλά ξέρεις, ο καθένας βρίσκεται σε άλλα πεδία μετά. Είσαι προστατευμένος όταν απτοποιείσαι με θετικό τρόπο. Πολλές φορές μου λένε οι άνθρωποι ότι γιατί να πάντα το καλό. Το καλό που το γράφεις και εσύ μέσα από το βιβλίο σου έχει προϋποθέσεις. Πολλές. Απλά είναι καλό. Και σε αυτό το σημείο εδώ που λες ότι οι άνθρωποι πιστεύουν ότι η σκέψη μπορεί να κρατηθεί μυστική, λέει ο Στέφανος στο βιβλίο του, αλλά κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Οι σκέψεις αποκρισταλλώνονται ταχύτατα σε συνήθειες και οι συνήθειες παγιώνονται σε καταστάσεις. Να μην υποτιμούμε, λέει ο Ξενάκης, τη δύναμη που έχει η σκέψη, γιατί η σκέψη δημιουργεί ολόκληρους κόσμους. Οπότε ναι, διαλέγουμε να σκεφτόμαστε όχι απλώς θετικά,
διαλέγουμε, όχι θετικά, γιατί δεν νομίζω ότι ούτε εσύ ανήκεις στη σχολή του απλώς σκέψη θετικά. Διαλέγουμε να σκεφτόμαστε όμορφα, καλοσυνάτα, να δομείται εκεί η σκέψη. Κάποιος κάπου το έχει γράψει μέσα ότι νομίζω Ναι, ο αυτό που Κωνσταντίνος ανέφερες. Ποιος, ο Κωνσταντίνος? το έχει γράψει για τη δόνηση της σκέψης κάπου. Mm. Θα το βρω και θα σου πω. Οκ. Αυτό που είπες στο τελευταίο δεν είναι δικό μου, είναι από το As a Man Thinketh, ένα βιβλίο που γράφηκε στα τέλη του 19ου αιώνα. Και τη λέξη απτοποίηση την ανακάλυψα από ένα βιβλίο, τα στοιχεία βιονομίας του Πλάτωνα Δρακούλη. Αυτό μου το σύστησε ο φίλος μου Αλέξιος, όπου το βιβλίο αυτό γράφτηκε στις αρχές του 20ου αιώνα, 1900 κάτι, και αυτές οι 73 λέξεις που έχει το λεξικό, Γιάννη, βρέθηκαν όχι τυχαία, ή βρήκα λέξεις οι οποίες με ιντρίγκαραν πάρα πολύ, όπως είναι η απτοποίηση, και έγραψα την ιστορία, ή είχα βρει ιστορίες και μετά επέλεξα τη λέξη. Μία από τις ιστορίες μέσα, μία λέξη είναι η λέξη νουθεσία, την οποία δεν είχα σκοπό να βάλω μέσα, μέχρι που κάποια στιγμή άκουσα μία ομιλία ενός εξαιρετικού εκπαιδευτικού, είναι μεγάλος πια σε ηλικία, ο οποίος επιθυμεί να παραμείνει ανώνυμος, και ο οποίος στο ξεκίνημα της καριέρας του ήταν διορισμένος σε ένα σχολείο. Και είχε έναν μαθητή, ο οποίος υπήρχε υποψία στο σχολείο, στο Λύκειο, ότι αυτός έκλεβε κάποια πράγματα, ρολόγια για την ακρίβεια. Και ενώ τότε, στα 80's, οι υπόλοιποι από τους καθηγητές θέλαν να του επιβληθεί κάποια τιμωρία, ο συγκεκριμένος, ας τον πούμε ο Γιάννης, λέει: παιδιά, μπορείτε να με αφήσετε να το χειριστώ εγώ, ο συγκεκριμένος καθηγητής? Και το χειρίστηκε. Και πάει στο παιδί και του λέει: χρειάζεσαι κάτι, σου λείπει κάτι? Λέει: όχι, γιατί το λέτε αυτό το πράγμα? Λέω: ρε παιδί μου, αν χρειάζεται κάτι, θέλω να μου το πεις. Λέει: δεν μου λείπει κάτι. Μετά από μερικές μέρες, ήταν πρωτοδιορισμένος ο καθηγητής αυτός τότε, του πήρε δώρο ένα ρολόι, χωρίς να πει τίποτα άλλο. Και λέει: αυτό είναι για σένα. Λέει: σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Προσπάθησε να επικοινωνήσει με τον μπαμπά του παιδιού αυτού, όπου, γιατί καταλαβαίνεις ότι ήταν λεπτό το θέμα, όπου ο μπαμπάς του είπε, του καθηγητή, κάτι πάρα πολύ άσχημο, ότι αν το παιδί δεν δείρει και αν δεν κλέψει, δεν είναι άντρας για εκείνη την εποχή. Οπότε κατάλαβε ο καθηγητής αυτός ότι έπρεπε να το χειριστεί με το παιδί κατευθείαν. Του έδωσε δώρο το ρολόι και του γράψε ένα γράμμα. Και του λέει: το γράμμα αυτό είναι από μένα για σένα και εγώ θα αλλάξω σχολείο και από εδώ και πέρα θα είσαι μόνος σου. Οπότε ουσιαστικά now you are on your own, που λένε και στην Αμερική. Το παιδί έχασε επαφή ο καθηγητής με αυτό το μαθητή, μέχρι μετά από 20 χρόνια που επανήλθε κάποια στιγμή και αυτός ο μαθητής τα είχε πάει πάρα πολύ καλά η ζωή του. Είχε γίνει επιχειρηματίας, μιλήσαν, λέει: σας ευχαριστώ πάρα πολύ, με βοηθήσετε πάρα πολύ τότε. Και ξαναβρέθηκαν μετά από άλλα 10 κάτι χρόνια, όπου αυτό το παιδί ήταν σε ένα πάρα πολύ καλό ξενοδοχείο και λέει: θέλω να σας βγάλω έξω, κύριε καθηγητά μου, για αυτό να σας ευχαριστήσω για αυτό που κάνατε τότε. Αυτός είχε γίνει μεγάλος και τρανός, το παιδί αυτό ήταν επιχειρηματίας κάπου στο εξωτερικό, πολλά παιδιά, πολλά χρήματα, πολύ μεγάλη επιχείρηση. Λέει: δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτό που κάνατε για μένα τότε, που ενώ ξέρατε ότι είχα κλέψει, ποτέ δεν με προσβάλατε, και πραγματικά αυτή την επιστολή, και του βγάλε την επιστολή, Γιάννη, που είχε 35 χρόνια μαζί το παιδί αυτό, λέει: δεν την έχω αφήσει ποτέ. Είναι αυτή η επιστολή την οποία έχω συνέχεια μαζί μου να με φυλάει. Είμαι εδώ πέρα που είμαι εξαιτίας επιστολής αυτή και θέλω να σε ευχαριστήσω. Οπότε αυτή η ιστορία, όταν την άκουσα, λέω: δεν υπάρχει περίπτωση αυτή η ιστορία να λείπει από το βιβλίο που έγραφα. Οπότε τη συνόδευσα με τη λέξη νουθεσία. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβω ότι άλλο η τιμωρία, άλλο η νουθεσία. Και αυτός ο εξαιρετικός καθηγητής, ο οποίος μιλήσαμε και μου λέει: σε παρακαλώ, δεν θέλω να αναφερθεί το όνομά μου, και το σεβάστηκα, είναι ένας άνθρωπος μπορεί πραγματικά να αλλάξει τη ζωή σου για πάντα. Αρκεί να το επιτρέψεις. Ίσως, λες, και νομίζω ότι ένας από αυτούς τους ανθρώπους είναι και αυτός ο άνθρωπος, γράφεις για το ίσως και λες ότι όσο αυξάνεται το νησί της γνώσης μας, είναι τρομακτικό και υπέροχο αυτό, τόσο αυξάνεται και η ακτογραμμή της άγνοιάς μας. Νομίζω ότι οι άνθρωποι θα ήμασταν πολύ πιο ευτυχισμένοι αν παραδεχόμασταν πιο συχνά ότι όσο μεγαλώνουμε και γνωρίζουμε παραπάνω πράγματα, τόσο πιο μεγάλη είναι η άγνοιά μας. Και αυτό είναι και το μυστικό του ήσυχου σοφού. Ότι ξέρει ότι δεν ξέρει τίποτα, ενώ ξέρει πολλά. Και θα ήμασταν πολύ ευτυχισμένοι και δεν θα μιλούσαμε τόσο
πολύ. Ούτε θα προσπαθούσαμε να καπακώσουμε ένα τον Τι άλλον. μου έλεγε τώρα, ρε Γιάννη, νωρίτερα που μιλάγαμε στο τηλέφωνο για τον κύριο Στυμάση, που μου έλεγε ότι έχω βγει, ρε παιδί μου, έξω από τα. Είμαι σε χαρτογράφη και τα ύδατα, μου είπε με κάποιο τρόπο. Δεν μου το είπε αυτό το πράγμα. Και τώρα είσαι ειδικό, βοηθά ανθρώπου να βρουν την ψυχή του, να βρουν τα συναισθήματά του κτλ. Και τιμάει πάρα πολύ έναν δάσκαλο, έναν ειδικό, να λέει ότι έχω χαθεί, νιώθω χαμένο. Σε τιμάει ιδιαίτερα, Γιάννη, αυτό το πράγμα. Από τις προηγούμενες ομιλίες σου, όχι την τελευταία για το λεξικό, έλεγες πάντοτε ότι είναι πάρα πολύ τιμητικό να λες δεν ξέρω. Το λες πολλά χρόνια αυτό. Σωτήριο πράγμα το δεν ξέρω, θα το κοιτάξω, θα δω, θα το μάθω. Έχουμε γεμίσει από τρομαγμένους ανθρώπους που προσπαθούν να έχουν το ρόλο του ξερόλα και μόνο συμπόνια νιώθω για αυτό που βλέπω, γιατί έχω υπάρξει και εγώ και λογικά όλοι μας κάποια στιγμή. Και εγώ το ίδιο, φίλε. Από μια επαρξιακή κατάσταση. Και εγώ το ίδιο. Μια κατάσταση ότι κάτι. Και όσο νιώθεις ότι κάτι δεν είναι τελικά και ότι δεν ξέρουμε τίποτα, τόσο πιο πολύ συνδέεσαι και με την αλήθεια σου και με τους ανθρώπους σου. Και έχεις καλλιεργία μετά σε οτιδήποτε βλέπεις ότι που έχει κομπασμό ή ψέμα μέσα, γιατί πάει μαζί. Και είναι τόσο σημαντικό να μην παίρνουμε τα πράγματα προσωπικά, ρε φίλε. Είναι τόσο σύντομη η ζωή. Ο φίλος ο Κονάνος, σε ένα από τα τελευταία του βιβλία, λέει δύο μελοθάνατοι τσακώνονται. Δύο μελοθάνατοι τσακώνονται. Δες το και έτσι. Και είναι τόσο σημαντικό. Εγώ, λόγω κάποιας διαφωνίας τέλος πάντων που είχαμε τον εκδοτικό οίκο που συνεργαζόμουν μέχρι τώρα, που είχαμε πάει πάρα πολύ καλά, επέλεξα να πάω κάπου αλλού τέλος πάντων, σε έναν άλλο εκδοτικό οίκο. Αυτό βγήκε από τη Διόπτρα τέλος πάντων, το βιβλίο το τελευταίο, το 7ο βιβλίο μου, το λεξικό. Και όταν κάποια στιγμή είχα μιλήσει με τον Κωνσταντίνο τον Παπαδόπουλο, που είναι ο ιδιοκτήτης της Διόπτρα, ο καινούριος μου εκδότης, και όταν είχα πρωτοπάει εκεί πριν από 9 χρόνια με το δώρο, το οποίο δεν λεγόταν δώρο, και μου είχαν πει άνθρωποι τέλος πάντων όχι, οπότε μετά πήγα στην Keybooks, έρχεται ο Κωνσταντίνος και μου λέει κάποια στιγμή, καλά ρε Στέφανε, τότε σου είχαμε πει όχι. Ήρθε σε εμάς όταν εμείς σου είχαμε πει, φυσικά είπανε ναι, γιατί μετά έγινε το δώρο επιτυχία κτλ. Είπανε ναι και τα βρήκαμε το λεξικό κτλ. Του λέω, Κωνσταντίνε, δεν απορρίψατε εμένα. Απορρίψατε το βιβλίο μου. Και είναι τόσο σημαντικό να μάθω να ορίζω τα πράγματα. Δεν απέρριψε ο Κωνσταντίνος και η Αλεξάνδρα τον Ξενάκη ή τον Αθανασόπουλο. Απέρριψαν το βιβλίο του. Και είναι τόσο σημαντικό να μην παίρνω τα πράγματα προσωπικά. Συγγνώμη. Πονάμε οι άνθρωποι, αλλά όσο νομίζουμε ότι όλα μας αφορούν τόσο πολύ, εγωισμό μυρίζω. Ποιοι νομίζουμε ότι είμαστε, ότι τόσο πολύ ότι μας απορρίπτουν εμάς, ας πούμε. Απορρίπτουν μια ιδέα μας, μια στάση μας, μια γνώμη μας, ένα έργο μας. Και δεν πειράζει. Δεν ξέρω, αυτό που λες, το να μην παίρνουμε τα πράγματα προσωπικά, ίσως να είναι και από τους πιο δύσκολους και κακοτράχαλους δρόμους που μπορούμε να βαρύσουμε, γιατί να μην πάρεις κάτι προσωπικά πρέπει να καταλαβαίνεις αυτό που είπες πριν, που είπε και ο Κονάνος, ότι δύο μελοθάνατοι τσακώνονται. Επειδή είναι κακοτράχαλος δρόμος, συγγνώμη που διακόπτω, στα νησιά μας εδώ πέρα, τα αγιοπελαγίτικα και όχι μόνο, οι ωραίτερες παραλίες είναι αυτές στις οποίες καταλήγουν χωματόδρομοι. Γιατί λίγοι θα πάνε σε αυτή την παραλία. Οπότε ο κακατράχαλος ο δρόμος είναι πραγματικά εκεί πέρα που να πας. Προχώρα ρε φίλε, δες, στο τέλος θα βρεις μια παραλία και μπορεί να είσαι μόνος σου. Και στο καλοκαίρι και στη ζωή σου. Και είναι τόσο μαγικό. Εμένα μου πήρε πολλά χρόνια να σταματήσω να ασχολούμαι με το εγώ μου κτλ. Και ξέρεις ρε Γιάννη, πόσο τα πράγματα είναι τόσο σοφά επιλεγμένα από τον πλάστη, από την πηγή, από το Θεό. Εγώ πραγματικά, πριν από 3 χρόνια που είχα μπει στο κρατητήριο για 8 μέρες, για μια ιστορία που είχα αφήσει σε εκκρεμότητα της επιχείρησης μου που δεν έπρεπε, ήταν το μεγαλύτερο δώρο που χρειαζόμουν εκείνη την εποχή και δεν το ήξερα. Ήταν ό,τι καλύτερο μου συνέβη. Ό,τι καλύτερο μου συνέβη. Χρειαζόταν, ξέρεις, η ζωή καμιά φορά είναι σαν πύργος ελέγχου. Που σου λέει ανέβα λίγο πάνω για να αυξήσει την αυτοπεποίθηση, αυτοεκτίμηση. Και καμιά φορά σου λέει κατέβα λίγο κάτω. Εμένα μου λέει ο πύργος, Στεφανάκο, κατέβα λίγο κάτω. Όσο σ' αγαπώ που το λες. Ναι, συγγνώμη που σε διέκοψα, αλλά θέλει αρετή και τόλμη όλο αυτό. Και πάντα νομίζω ότι και οι δύο αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε τους ανθρώπους να νιώσουν. Ότι αυτή η αρετή και αυτή η τόλμη θέλει μια μεγαλύτερη έτσι ψυχραιμία και ισχύ και να κατεβαίνουμε και λίγο για να δίνουμε και για να. Κάπου γράψουμε στο βιβλίο αυτό που είχε πει ο Αϊνστάιν, ότι αν δεν υπάρχει τίμημα, δεν υπάρχει αξία. Ναι, ότι όσο μεγαλύτερο το τίμημα, τόσο μεγαλύτερη αξία. Και υπάρχει, Γιάννη, μια μαγική λέξη, η λέξη συγγνώμη. Είναι τόσο μαγική, είσαι γονιός κι εσύ, είμαι κι εγώ γονιός, είναι πιο μεγάλα τα παιδιά μου. Δεν
έχω κάτι καλύτερο όταν νιώθω ότι έχω σφάλει να γυρίσω να πω συγγνώμη. Με απελευθερώνει αφάνταστα. Τα παιδιά μου, σε συνεργάτες μου, σε φίλους, σε αγνώστους. Πέρναγα τις προάλλες, εγώ μένω Άνω Βούλα. Και πέρναγα από ένα στενό με το σμαρτάκι μου, κάπως γρήγορα, πιο γρήγορα από ό,τι έπρεπε και δεν το είχα συνειδητοποιήσει. Οπότε μια κυρία, η οποία ήταν παρκαρισμένη κάποια στιγμή δίπλα στο πεζοδρόμιο, επειδή πέρασα γρήγορα, μου σφύριξε. Του στείλε ρε παιδί μου πιο αργά. Όταν, συγγνώμη, πέρασα από δίπλα τη, το πρώτο πράγμα ήταν να τα πάρω στο κρανίο. Δηλαδή, τι δεν κατάλαβα. Mm. Και όσο προχώραγα και έπεφτε λίγο, έσβηνε ο θυμός, λέω κάτσε ρε, η τύπισσα μάλλον είχε δίκιο. Πηγαίνα πιο γρήγορα από ό,τι έπρεπε. Θα μπορούσε να πεταχτεί ένα παιδί, ένα ζωάκι. Κάνω το γύρο του τετραγώνου, γυρίζω στην κοπέλα αυτή, ανοίγει το παράθυρο, οπότε φανταζότανε ότι ετοιμαζόμουν για καυγά. Λέω, ξέρετε κάτι, μου λέει τι θέλετε. Λέω, έχετε δίκιο. Μου λέει, τι εννοείτε. Λέω, έτρεχα. Έμεινε σέκος, έτσι. Λέω, ήθελα να σας ζητήσω συγγνώμη γιατί είχατε δίκιο. Πόσο ωραίο και απελευθερωτικό είναι όταν νιώθεις την ανάγκη να απολογηθείς, όχι θυματοποίηση, όταν πραγματικά έχεις κάνει κάτι που δεν είναι σωστό. Συγγνώμη, πόσο απελευθερώνεσαι, ρε φίλε. Πόσο απελευθερωτικό. Του δίνει η ζωή, νομίζω, κάποια σημεία για να χαμηλώσεις λίγο έτσι τον εγωισμό σου και να λάμψεις, γιατί λάμπεις όταν χαμηλώνεις τον εγωισμό σου. Και πόσο όμορφο είναι αυτό που λες, ότι από τα πιο σπουδαία πράγματα στη ζωή σου ήταν αυτή η δυσκολία εκεί, που μέσα σε αυτή τη δυσκολία ήρθε και όλο το απ' έξω, αυτή η λέξη που γράφεις μέσα, η κακολογία, το κουτσομπολιό, όλο αυτό, και εσύ άνθησες μέσα από τη γνώση αυτή. Και δεν σου κρύβω ότι παλεύω κι εγώ πλέον ως νεότερος, όταν έγινε όλο αυτό το μπαμ πριν από λίγα χρόνια με μένα. Δεν σου κρύβω ότι, επειδή ποτέ δεν είχα επαρσιακή αίσθηση, αλλά κάποια στιγμή, δεν σου κρύβω, ότι είχα ανέβει τόσο ψηλά στο μυαλό μου, που νόμιζα ότι κάτι γίνεται, που χρειάστηκε να έρθει η καθημερινότητα και η ζωή μου και η οικογένειά μου για να κατέβω λίγο. Δεν ξέρω αν ήταν καλάμι, ήταν μάλλον αγωνία, μια αγωνία, να. Και είναι πολύ όμορφο η ζωή μόνη της να σου δίνει πράγματα και να ταπεινώνεσαι. Αυτή η λέξη για μένα είναι πολύ σπουδαία, όχι δογματικά, για να μην παρεξηγηθώ, γιατί ο Θεός είναι μόνο αγάπη, ο Θεός δεν είναι τιμωρός, το γράφεις και εσύ και το πρεσβεύω ακλόνητα, ότι όποιος δογματίζει περί τιμωρίας, περί μη συμπερίληψης, περί τέτοιων πραγμάτων, δεν ανήκει στο εύρος του αληθινού Θεού. Της αγάπης δηλαδή, γιατί αυτό, Θεός αγάπη εστί. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Ξέρεις τι γράφουν από κάτω, ότι γεμίζουμε ελπίδα και δίνουμε ελπίδα, και θέλω να τους πούμε ότι αυτά υπάρχουν και οι άνθρωποι συνδέονται έτσι. Δεν παίζει ρόλο πότε, παίζει ρόλο όταν συνδέονται. Και κάντε ρε παιδιά το πρώτο βήμα. Δηλαδή το Γιάννη, εγώ όταν έγινε η έκρηξη και έγινες τόσο γνωστός, θυμάσαι που ήρθα σε επαφή μαζί σου, σου λέω θέλω να σε γνωρίσω, θέλω να πάμε να φάμε, φάγαμε με τη Μαρία. Δεν έχουμε φάει ακόμα με τη Λαμπρινή, αλλά θα το κάνουμε και αυτό το πράγμα. Έχετε υποχρέωση τώρα, είστε φρέσκοι γονείς, οπότε είναι κατανοητό. Τα είπαμε, ήρθες στο update, μίλησες, γίναμε φίλοι. Με φώναξε στα δικά σου, ο Γιώργος με φώναξε στα δικά του. Αυτό το πράγμα ρε φίλε, κάντο. Μην αναβάλεις. Και να πούμε και στους ανθρώπους ότι δεν χρειάζεται να είμαστε συνέχεια καχύποπτοι και κακόλογοι. Δεν σημαίνει ότι αν κάποιο... Μπορείς να χαίρεσαι με την επιτυχία του, μπορείς να συμβάλεις στην επιτυχία του, μπορείς να συμβάλει και αυτό στη δική σου. Δεν χρειάζεται τα πράγματα να είναι τόσο κακοπροαίρετα. Ή ακούω πάρα πολλούς ανθρώπους που λένε συνήθως, για όλους τους ανθρώπους, όχι για εμάς που έχουμε ένα δημόσιο βήμα κάποιο, ότι το κάνεις... πελατειακά. Το κάνεις γιατί κάτι θες να πάρεις. Το κάνεις. Τα παιδιά, οι άνθρωποι θέλουν να πετύχουν και καλά κάνουν και θέλουν να πετύχουν και να πετυχαίνουν οι άνθρωποι, αλλά μαζί. Όχι, βγάζει λεφτά. Καλά κάνει. Μπράβο, τέλειο. Βγάλε κι άλλα. Μπορείς να βγάλεις κι άλλα. Αυτή η στάση ζωής είναι η όμορφη στάση ζωής. Δηλαδή, γιατί όχι, βγάλε κι άλλα. Γιάννη, γι' αυτό θυμάσαι που μιλήσαμε για το course, το λεξικό της ζωής που ετοιμάζω από Νοέμβριο. Γι' αυτό θέλω να το κάνω αυτό, γιατί είναι κάποια πράγματα τα οποία έχουμε κάνει update, τις συσκευές μας, τα πάντα, πρέπει να κάνουμε update και το μυαλό μας. Έχουμε μείνει ότι τα χρήματα είναι καλά ή τα χρήματα είναι κακά. Τα χρήματα δεν είναι ούτε καλά ούτε κακά. Τα χρήματα είναι ό,τι είσαι εσύ. Έτσι. Είναι πολύ σημαντικό κάποιες έννοιες να μπουν στη διάσταση. Το κομμάτι, ας πούμε, εμπιστοσύνη δεν είναι καλό ή κακό. Η εμπιστοσύνη τη χρειάζεσαι για να πολλαπλασιάσεις τον εαυτό σου. Είναι άλλο η εμπιστοσύνη, άλλο η ευπιστία βέβαια.
Και η εμπιστοσύνη αγαπά κάποια. Είναι τόσο μαγικό αυτό με τις λέξεις, ρε Γιάννη, και τώρα αυτό το βιωματικό που ετοιμάζω είμαι τόσο πολύ. Δεν θέλω να πω τη λέξη καταλαβαίνεις, αλλά υπάρχουν κάποιες λέξεις που είναι στα όρια. Η εμπιστοσύνη είναι ευφυΐα. Η ευπιστία είναι αφέλεια. Η εμπιστοσύνη αγαπάει τις δικλείδες. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει δικλείδα για να μπορώ να εμπιστευτώ, γιατί αν δεν εμπιστευτείς δεν έχεις τίποτα. Δεν έχεις τίποτα. Θα είσαι μόνος σου ένα έρημο νησί απομονωμένο. Καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Το ακούτε αγάπες μου, 220 άτομα. Να πω εδώ ότι 5 Νοεμβρίου ξεκινάει αυτό, 5η 5 Νοεμβρίου, αυτό το βιωματικό σχολείο που ετοιμάζεις. Όταν διάβαζα, θέλω να πω λίγο γι' αυτό, όταν διάβαζα το βιβλίο μου προέκυψε η ανάγκη να πω ωραία όλα αυτά. Το μεγάλο πώς θα τα εφαρμόσω. Ο Στέφανος θα ξεκινήσει ένα βιωματικό σχολείο στις 5 Νοεμβρίου με όλες αυτές τις λέξεις. Κάθε εβδομάδα θέλω να μας πεις και εσύ λίγο το πώς θα δομηθεί όλο αυτό. Σε μία από τις 26 εβδομάδες θα είσαι και εσύ καλεσμένος, να ξέρεις. Με χαρά, ό,τι θες. Εγώ πάντα το σαμποντάζω ότι μου λες ό,τι θες. Αγόρι μου γλυκό. Πες μας λίγο. Ναι, αυτό, Γιάννη, δεν υπολόγισα θα το ξεκινούσα. Όταν τελειώσαμε το βιβλίο, λέω ότι αυτή η γνώση είναι τόσο συμπυκνωμένη. Αλλά ο Χρήστος Μαλεβίτσης είχε πει ότι είναι άλλο ο γνωρισμός, άλλο η γνώση. Είναι άλλο να το διαβάσω και να θεωρώ το έχω. Και ξέρεις, στην Κρήτη έχουν μια μαγική λέξη, είναι γνωρίζω και κατέχω. Άλλο γνωρίζω, άλλο κατέχω. Οπότε όλα αυτά τα πράγματα τα οποία λέμε για να μπορώ να κάνω update το μυαλό μου, να το εξυγχρονίσω, να το αναβαθμίσω, είναι σωστή λέξη κτλ. Χρειάζεται τριβή. Οπότε το έχω βάλει και στο τελευταίο story σήμερα. Είναι ένα πρόγραμμα 26 εβδομάδων, το οποίο θα είναι και διαζώσεις και ιντερνετικά, όπου ουσιαστικά έχει 26 ενότητες και εβδομάδα κατακτήσουμε κάποια πράγματα. Μία από τις ενότητες είναι η ευφυΐα της αγάπης. Η αγάπη, από τη στιγμή που δεν είναι θυματοποίηση, είναι πραγματικά μια πάρα πολύ ευφυής επιλογή. Υπάρχει, ας πούμε, η άλλη ενότητα, είναι η φυλακή των πεποιθήσεων. Τη βδομάδα τη συγκεκριμένη θα καταλάβουμε ότι αυτό το οποίο πιστεύω είναι μόνο αυτό το οποίο βλέπω. Και οι πεποιθήσεις πολλές φορές που έχω με κρατάνε φυλακισμένο, παρότι δεν είναι κάτι σωστό. Και έχω την ιστορία μέσα, και εβδομάδα θα το πετύχουμε αυτό το πράγμα. Έχω μια ιστορία μέσα με τον Μαντέλα, ο οποίος κάποια στιγμή στα 60's ήταν να ταξιδέψει με την Ethiopian Airlines και μπαίνοντας μέσα ποιος, ο Μαντέλα, είδε ότι ο πιλότος ήταν μαύρος. Και αναρωτήθηκε ο Μαντέλα τι. Μπορεί ένας μαύρος πιλότος ουσιαστικά να πετάξει το αεροπλάνο? Ο Μαντέλα. Άρα ουσιαστικά θα καταλάβουμε και θα πρέπει να δουλέψουμε ότι εσύ ειδικός ψυχής. Εγώ μου αρέσει δεν είμαι ειδικός του μυαλού σε καμία περίπτωση, αλλά είναι ένα σχολείο σκέψης αυτό το οποίο ετοιμάζω. Οπότε θα καταλάβουμε, θα σκεφτούμε αυτό το οποίο θέλω και σκέφτομαι προάγει την ευημερία μου. Και υπάρχει ένας μαγικός ορισμός που είχε πει ο Ντάιερ, αν θυμάμαι καλά. Είχε πει ότι η ευφυΐα είναι με τις τωρινές μου επιλογές να εξασφαλίζω τη μελλοντική μου ευημερία. Ευφυΐα είναι με τις τωρινές μου επιλογές να εξασφαλίζω τη μελλοντική μου ευημερία. Οπότε αυτό το πρόγραμμα, το οποίο ξεκινάει 5 Νοεμβρίου και είναι και από κοντά και ιντερνετικά, και έχω το story, τη συμμετοχή, το έχουμε κρατήσει πολύ οικονομικό, με πολλές ευκολίες κτλ. Για να με βοηθήσει να καταλάβω ότι εγώ ορίζω τη ζωή μου. Υπάρχει μια ενότητα που είναι η τέχνη της επικοινωνίας. Η επικοινωνία είναι να ακούω. Έχουμε μάθει ότι η επικοινωνία είναι να μιλάω. Επικοινωνία είναι να μάθω να ακούω. Ξέρουμε να ακούμε. Ψάχνω να βάλω το link. Αυτό. Έχω βάλει το story. Okay. Να είσαι καλά, είσαι τόσο γενναιόδωρος και γενναιόψυχος, Γιαννάκο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Οπότε ουσιαστικά. Η ζωή είναι για να είμαστε έτσι. Πάντως. Να είσαι καλά, αγόρι μου. Πραγματικά το σύμπαν είναι άφθονο. Οπότε θα περάσουμε μια εβδομάδα να μάθουμε να ακούμε. Όταν ο άλλος σου μιλάει, πολλές φορές δεν θέλει συμβουλή. Θέλει να τον ακούσεις. Το να τον ακούσεις και να είσαι εκεί από μόνο του είναι αρκετό. Αυτά μας τα μαθαίνουν κάποιοι άνθρωποι στην πορεία. Σίγουρα. Ότι. Εντάξει. Ναι, ότι πρέπει να. Και εγώ δεν τα ήξερα. Και ξέρεις κάτι, Γιάννη, κάνεις αυτό που κάνεις και το κάνεις εξαιρετικά. Κάνω αυτό που κάνω, το κάνω καλά. Ξέρεις ποιο είναι το δικό μου το ταλέντο? Έχω μάθει να ακούω. Ναι, Στέφαν, έχεις μάθει να ακούς. Ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να μάθει. Αυτό με έχει κάνει καλύτερο πατέρα, καλύτερο σύντροφο, καλύτερο φίλο, όσο προς εσένα, ως προς τριγύρω μου, καλύτερο συνεργάτη. Είναι πολύ σημαντικό να μάθω να ακούω. Οπότε μία από τις 26 ενότητες είναι η τέχνη της επικοινωνίας. Επικοινωνία να μάθω να ακούω.
και δεν είναι καλό ή κακό, είναι αυτό το οποίο είναι. Και ότι λες εσύ αυτό, λέω κάτι άλλο, δεν πάει να πει διαφωνούμε. Είναι πολύ σημαντικό να μάθω να ακούω και να καταλάβω αυτό το οποίο λες εσύ. Τις περισσότερες φορές όταν μιλάει ο άλλος, δεν ακούω. Περιμένω τη σειρά μου για να μιλήσω. Και δεν ακούω, να αναρωτηθούμε γι' αυτό, δεν ακούω επειδή μάλλον με νοιάζει μόνο το εγώ μου εκείνη τη στιγμή. Ναι, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν καταλαβαίνεις ότι αυτό το οποίο κάνεις δεν εξυπηρετεί ούτε καν το εγώ σου. Ούτε καν το εγώ σου. Για το εγώ σου θα είναι πολύ καλύτερα μαζί με το Γιάννη όταν ένα και ένα κάνει τρία, ρε φίλε. Γι' αυτό είναι πραγματικά, είναι από τις τελευταίες ενότητες 26 εβδομάδες, είναι ευφυΐα της αγάπης. Είναι ευφυΐα. Γιατί όταν είμαστε μαζί, αυτό το πράγμα το οποίο κάνουμε η ομάδα αθροίζει παραπάνω από το άθροισμα των μερών. Ξέρεις που νομίζω ότι φοβούνται οι άνθρωποι και φοβόμαστε γενικά. Έχουμε, δηλαδή τώρα μιλάμε, προσπαθούμε να εμπνεύσουμε και εμάς και τους ανθρώπους μας. Βγαίνουν έξω, έχουν την πρόθεση και επειδή έχουν μάθει να είναι εστιασμένοι στα κακό κείμενα πάλι, πέφτουν πάνω έτσι σε ενέργειες, ανθρώπους ή προθέσεις που είναι της άλλης μεριάς, ας πούμε, να το πω έτσι, πολύ χοντροκομμένα τώρα το λέω, και μαζεύονται πάλι. Δηλαδή φοβούνται και αποσύρονται πάλι και λένε, μα έτσι είναι ο κόσμος, αυτό το έτσι είναι ο κόσμος. Μία από τις 26 ενότητες είναι αφιερωμένη στην ηγεσία. Και μέσα στο κόρος αυτό έχω καμιά 500-600 βιβλία που δεν χρειάζεται να διαβάσουν. Τα έχω διαβάσει εγώ για να τους δώσουν οτιδήποτε χρειάζεται. Ένα από τα πράγματα τα οποία χρειάζεται για να είσαι ηγέτης είναι να ξεκινάς πρώτος. Και το κάνεις για σένα. Έτσι. Αν ρε φίλε, αν νομίζεις ότι δεν είναι καλός για τη ζωή σου, δεν είναι συμβατός, πιθανόν να μην είναι συμβατός. Μη σταματάς να δίνεις και να ξεκινάς πρώτος. Κάντο αλλού. Και έχω πολλά βιντεάκια και ένα από αυτά τα βιντεάκια είναι ένα μαγικό, το οποίο είναι το συντομότερο κίνημα που υπάρχει, το οποίο είναι μια συναυλία. Και είναι ένας πιτσιρικάς, ο οποίος αρχίζει και χορεύει μόνος σαν τρελός, αριστερά-δεξιά κτλ. Είναι 500 άνθρωποι. Και ξαφνικά είναι πρώτος και τολμάει, το μαγικό ρήμα είναι τολμάει. Έρχεται ένας δεύτερος, ένα τρίτος, μετά από λίγο γύρω οι 500 άνθρωποι χορεύουν όλοι μαζί. Και στο κομμάτι της ηγεσίας είναι πολύ σημαντικό να ξεκινήσεις πρώτος. Το κάνεις για σένα, το κάνεις για την ψυχή σου, το κάνεις για να κοιμάσαι καλύτερα το βράδυ. Το τι θα κάνει ο άλλος είναι η δική του ιστορία. Το τι θα κάνεις όμως εσύ είναι η δική σου η ζωή. Οπότε ένα από τα βασικά κομμάτια της ηγεσίας είναι να ξεκινήσω πρώτος. Και μέσα στην ενότητα της ηγεσίας έχω παραδείγματα από το servant leadership, έχω από τον Αλέξιο, ο οποίος είναι ο ηγούμενος της Μονής Ξεροφόντος, στην οποία πηγαίνω κάθε χρόνο. Ο Αλέξιος Γιάννη είναι επικεφαλής μιας ομάδας 100 μοναχών και έρχονται κάθε χρόνο οι σημαντικότεροι ηγέτες από όλο τον κόσμο να ρωτήσουν τη γνώμη του, την ευλογία του κτλ. Όταν πηγαίνουμε τον Αύγουστο, τον Αλέξιο τον βρούμε να είναι στο μαγαζάκι της Μονής, να πουλάει με την ταμιακή μηχανή, να βοηθάει στην τράπεζα, καμιά φορά να πηγαίνει και στις τουαλέτες να καθαρίζει. Και πραγματικά η ηγεσία είναι να είσαι εκεί μπροστά για να βοηθάς. Γιατί επειδή είμαστε και χριστιανοί, αυτό είναι και το παράδειγμα το οποίο έδωσε ο Χριστός, ο οποίος έπλαινε ουσιαστικά τα πόδια των μαθητών του και τα σκούπιζε με τα μαλλιά του. Είναι πολύ πολύ ωραίο αυτό το πράγμα, η σεμνότητα, ρε φίλε. Είναι πολύ ωραίο. Και όπως λέει η φίλη μου Μαριακάκη, άλλο σεμνότητα, άλλο αορατότητα. Έτσι. Οπότε ουσιαστικά θα μπούμε εκεί πέρα να τα βρούμε αυτά τα πράγματα. Δεν μιλάμε για ορατότητα, μιλάμε για σεμνότητα. Να πούμε για όσους έχετε πει τώρα ότι μιλάμε με τον Στέφανο τον Ξενάκη για το βιβλίο του, το λεξικό της ζωής σου, και για το πώς θα ξεκινήσει και ένα μεγάλο course εβδομάδων για αυτές τις λέξεις, με αφορμή αυτές τις λέξεις. Και έχουμε κάνει μια πολύ όμορφη κουβέντα μέχρι τώρα σε ρόλους που δεν είχαμε. Εγώ να κάνω το lead της κουβέντας και να μαθαίνω πράγματα. Πόσο τιμητικό, Γιάννη, κάποιος σαν και εσένα που έχει 300.000 followers, να μιλήσουμε και να σου πω θέλω να το κάνουμε και να μου πει Στέφαν θέλω να το κάνουμε και να με καλέσει ουσιαστικά στο δικό σου το προφίλ για να μιλήσουμε. Πόσο τιμητικό, ρε φίλε. Ανυπομονούσα για όλο αυτό. Πόσο σε τιμάει. Νομίζω, θα το πούμε και στους ανθρώπους μας, ότι τελικά αν θέλεις να φτιάξεις μια ζωή σε τέτοια κυβικά, μπορείς να τη φτιάξεις και να γεμίσει από πολύ μεγάλο φως και ευτυχία. Εγώ πλέον δηλαδή δεν έχω ανθρώπους γύρω μου και μέσα μου που να έχουν κακό κείμενα, να προβάλλουν κακό κείμενα. Μόνο συνδέομαι με ανθρώπους όντως που είναι στο ίδιο μήκος, ομοιός πλαχνός που λες και εσύ στο βιβλίο κτλ. Να μην φοβούνται οι άνθρωποι να συνδεθούν στην
στην αυθεντικότητά τους με τέτοιον τρόπο. Και αυτό το άλλο, δεν ξέρω ποια είναι η γνώμη σου. Επειδή βάζεις και τη λέξη καλοσύνη μέσα. Που την αγαπώ σαν λέξη. Και λες κιόλας το πρώτο συνθετικό, λέει το καλό σαν ορισμός, πρώτο συνθετικών πολλών λέξεων που δηλώνει για το δεύτερο συνθετικό ότι έχει την ιδιότητα του αγαθού. Και ό,τι γίνεται ως εμπρέπει, όπως αρμόζει. Αυτό είναι το αγαθό, όπως αρμόζει. Και νομίζω ότι οι άνθρωποι, το γράφεις και κάπου, ξέρουμε ποιο είναι το σωστό και το καλό. Απλά δεν το αναλαμβάνουμε. Και διαβάζοντας το, ξέρεις, επειδή και εγώ το έχω γράψει κάπου αυτό παρακάτω, ότι το ξέρουμε το καλό. Το καλό, έτσι γράφει το σωστό, εγώ το καλό. Το ξέρουμε το καλό. Γιατί δεν το διαλέγουμε το καλό που είναι πιο προσβάσιμο και πιο εύκολο τελικά από το. Δεν είναι. Το καλό είναι πιο προσβάσιμο. Απλά είναι λίγο Είχε πιο. γίνει μια έρευνα σε όλο αυτό το πρόγραμμα των 26 εβδομάδων. Έχω και πάρα πολλά στοιχεία από επιστήμη. Είχε γίνει μια έρευνα σε ένα ελβετικό, αν θυμάμαι καλά, νοσοκομείο. Είχαν πάρει ανθρώπους, Γιάννη, είναι στην ευφυΐα της αγάπης. Είχαν πάρει ανθρώπους οι οποίοι είχαν πάθει ένα καρδιακό επεισόδιο. 200 ανθρώπους. Και τους είχαν χωρίσει σε δύο κατηγορίες. 100 και 100, other things equal, ίδιες ηλικίες, ίδιες συνήθειες κτλ. Οι άνθρωποι 100, οι οποίοι συνδέονταν, αγαπούσαν, κάναν το καλό και τολμούσαν να βγουν μπροστά και να κάνουν όλο αυτό το καλό, είχαν από τους υπόλοιπους, ήταν me, myself, and I, η παρτάρα μου κτλ., που δεν είναι κακοί άνθρωποι. Είναι κακός προγραμματισμός. Αυτοί οι οποίοι κάναν το καλό και συνδέονταν, είχαν ίδιες δύο ομάδες. Οι πρώτοι, οι οποίοι ασκούσαν την καλοσύνη και την αγάπη, είχαν 50% μικρότερη πιθανότητα να πάθουν δεύτερο καρδιακό επεισόδιο, φίλε. Η επιστήμη το αποδεικνύει αυτό το πράγμα, ότι η αγάπη είναι η σημαντικότερη επιλογή. Αρκεί όμως αγάπη να καταλάβουμε ότι είναι να έχω για να δίνω. Δηλαδή το να γυρίζοντας σήμερα από το αεροπλάνο, το πρώτο πράγμα που σου λένε είναι ότι όταν γίνει κάτι, πρώτα εσένα και μετά το παιδί σου. Γιατί αν δεν είσαι καλά εσύ, δεν μπορεί να είναι καλά το παιδί σου. Και είναι πολύ σημαντικό να μάθω να φροντίζω τον εαυτό μου για να έχω Γιάννη. Είναι σαν τις επιχειρήσεις η αγάπη. Δηλαδή πρέπει να δημιουργήσει μια επιχείρηση κέρδος για να διανύμει μέρισμα. Αν δεν παράγει κέρδος, θα αδειάσει. Είναι πολύ σημαντικό. Γι' αυτό σε χαίρομαι που είσαι τόσο καλά. Είσαι six pack, προσέχεις τον εαυτό σου και προσέχεις την οικογένειά σου. Όχι πια. Άσε τώρα, Πήρα από κιλά. Και ο καλός καλό δεν βλέπει. Δεν με βρίσκει καθόλου εμένα προσωπικά. Ο καλός βλέπει καλό. Το φασάντ, η περσόνα του καλού δεν βλέπει καλό. Είναι προσωπείο αυτό. Και το έχουμε παρεξηγήσει οι άνθρωποι. Πολύ αυτό το προσωπείο. Όπως έχουμε παρεξηγήσει και τη χαρά. Ο φίλος μου ο Νατζέμι λέει κάποιες φορές, τους λέμε, λέει, χαζοχαρούμενους. Μήπως θα έπρεπε να τους λέμε εξυπνοχαρούμενους. Γιατί η χαρά είναι ευφυΐα, είναι επιλογή να μπορώ να εκτιμώ αυτά τα πράγματα τα οποία έχω. Ούτε αυτό το έχουμε μάθει, Γιάννη, γιατί και η ευγνωμοσύνη είναι ασμής. Όσο τον ασκείς, τόσο ασκείται. Άμα τον παραμιλείς, παραμιλείται με αλφαγιώτα. Χειροφοβία μέσα στο είναι μία από τις τελευταίες λέξεις. Όλο το σύστημα είναι ανάποδα. Όταν σου λέει ότι σε καλό να μας βγουν τα γέλια, άρα ουσιαστικά αυτό βγαίνει διαγενειακά, Γιάννη. Σημαίνει ότι αν εγώ γελάω, κλέβω από κάποιον άλλον. Κάνω κάτι κακό. Κάτι το οποίο κάνω, το οποίο δεν πρέπει. Και είναι πολύ σημαντικό να μάθω να χαμογελάω. Γιατί όπως έλεγε και ο Μικρούτσικος, χαμογελάτε είναι μεταδοτικό. Είναι πολύ σημαντικό να εκτιμήσω όλα αυτά τα πράγματα που τα έχω, έτσι. Μην τρελαθούμε τώρα. Οπότε όλο αυτό σε αυτές τις 26 εβδομάδες, και το ξαναλέω και ευχαριστώ που το ανέφερες, το έχω story σήμερα. Και το μόνο πρόβλημα είναι ότι θα έχει 50 θέσεις διαζώσεις, γιατί στο σπίτι μας έχει 50 θέσεις μόνο διαζώσεις, και την υπόλοιπη θα είναι ιντερνετικά, γιατί δεν χωράνε όλοι. Οπότε νομίζω είμαστε γύρω στους 20-25 άτομα, οπότε μέχρι 50 άτομα θα είναι οι διαζώσεις. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να μάθω να σκέφτομαι. Δεν έχουμε μάθει να σκεφτόμαστε. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν μας έμαθε κάποιος να σκεφτόμαστε σωστά, Γιάννη. Σκεφτόμαστε όπως μαθαίνονταν να σκέφτονται. Και Λουίς Χέι έλεγε ότι είμαστε θύματα θυμάτων. Έτσι σκέφτονταν και αυτοί, έτσι μάθαμε και εμείς να σκεφτόμαστε. Μπορεί να σε κλονίσει θετικά το ότι αν τα συνειδητοποιήσεις όλα αυτά, μπορείς να αλλάξεις. Γιατί μερικές φορές οι άνθρωποι νομίζουν ότι δεν μπορούν να αλλάξουν, ενώ μπορούν να αλλάξουν τον προγραμματισμό, την τραυματολογία, τη γενεολογία. Μερικές φορές μπορείς να τα βλέπεις και από μακριά αυτά και πλέον να τα σαρκάζεις με έναν καλό τρόπο, αγελάς με αυτό που βλέπεις, γιατί κάπου το λες κιόλας μέσα ότι
έγινες το σύστημα, έγινε ο προγραμματισμός, εσύ ο ίδιος τελικά. Είναι αυτή η ιστορία που λες εκεί με τον Στεφανάκο, ο οποίος εντάξει τον φροντίζουν. Λέει παιδιά ο Στέφανος μέσα ότι γεννιέται το μωράκι, ας πούμε, το Την φροντίζει. αποτάφτιση, στην Η αποτάφτιση. αποτάφτιση, μπράβο. Η αποτάφτιση. Το φροντίζει, το αγαπά στην αρχή για όλα αυτά που είναι. Και όσο μεγαλώνει το μωράκι, του περνά διπλά μηνύματα. Ότι ναι, σε αγαπάω, αλλά πρόσεχε. Ναι, σε αγαπάω, αλλά αυτό δεν είναι σωστό. Και μπερδεύεται σιγά σιγά ο Στεφανάκος και λέει: ναι, αλλά άρα εγώ τι αξίζω? Αξίζω υπό προϋποθέσεις. Πρέπει να το κάνω, δεν πρέπει να το κάνω. Και σου περνάει εκεί μέσα αυτό που το λες με τόση ωραία, τόσο γρήγορα και τόσο αφαιρετικά. Σου περνάει το σύστημα, το ίδιο το σύστημα, το πιστεύεις. Και ζεις με αυτό. Η μεγαλύτερη μαγιά είναι να το αφαιρέσεις. Αυτή η αφαίρεση η μεγάλη. Αφαίρεσε ό,τι δεν Είσαι είσαι. εσύ. Ναι, ναι, ναι. Το Το οποίο ξέρουν οι είναι. άνθρωποι αυτό που δεν είμαστε. Αυτά είναι πλέον που με κάνουν χαρούμενο στο να τα λέω και εγώ στους ανθρώπους μου. Ξέρουμε τι δεν είμαστε, τι δεν θέλουμε να είμαστε, τι που θέλουμε να πάμε. Απλά βρίσκουμε παραπάνω δικαιολογίες στο να επιμείνουμε στον πόνο μας από το να επιμείνουμε τον πόνο της αλλαγής. Η αλλαγή είναι φωτιά που καίει τα πάντα, καίει τα σοφρικά σου. Τα καίει, αλλά τα καίει και σε κάνει φίνικα, έτσι. Ρε παιδί μου, πώς είναι ο Τζιτζικάς ο οποίος βγάζει το παλιό κουκούλι και βγαίνει το καινούριο? Ρε, βγάλει το κουκούλι. Βγάλει το κουκούλι. Αύριο, ρε φίλε, μπορεί να μην είσαι εδώ. Αύριο μπορεί να μην είσαι εδώ. Βγάλ' το. Δοκίμασε κάτι καινούριο. Δοκίμασε κάτι που δεν έχει δοκιμάσει. Μία από τις 20, η πρώτη τελευταία ενότητα των 26 εβδομάδων είναι η ερώτηση που αλλάζει ζωές. Γιατί όχι? Γιατί όχι? Δοκίμασέ το. Γιατί όχι? Όταν βγήκε το δώρο, Γιάννη, επειδή μου είχε στείλει ένα παιδί το οποίο είχε οπτική βλάβη, ο Βασίλης, να είναι καλά, ένα μήνυμα και μου λέει: γράψτε ένα βιβλίο και εγώ δεν μπορώ να το διαβάσω, οπότε κάντε κάτι για μας. Και πήγα σε ένα φίλο που έχει στούντιο και ηχογράφησα τις μισές ιστορίες από τις 100 ιστορίες του δώρου και το έχω και το αρχείο ακόμα επάνω. Αν γράψει κάποιο το δώρο, 50 είναι εκεί πέρα. Οπότε ένα αρχείο 2 ώρων. Πέσα να με φάνε. Είναι αυτό και θα καταστρέψει πωλήσει του βιβλίου, αλλά το βιβλίο τώρα βγήκε, δεν έχει πουλήσει ακόμα. Αποτέλεσμα με το γιατί όχι, Γιάννη, τώρα το αρχείο αυτό των 2 ώρων έχει κάνει 1.000.000 views και ήταν από τους λόγους που κάποιοι ακούσαν το βιβλίο το δικό μου, το δικό σου και είπαν κάτσα πάνω το πάρω. Ρε, γιατί όχι? Δοκίμασε καινούρια πράγματα. Είναι πολύ σύντομη η ζωή για να είμαι στα όρια της άνεσης μου, ρε φίλε. Είναι τα όρια επικινδυνότητας. Ο Μάξουελ λέει δεν είναι όρια άνεσης, είναι όρια επικινδυνότητας. Πιο παλιά, πιο έτσι εγώ εγωιστής, όταν άκουγα αυτά τα γίνεται, μπορείς και τα λοιπά, αντιστεκόμουν πολύ. Τους καταλαβαίνω τους ανθρώπους βαθύτατα, την αντίσταση που έχουν στο ότι γίνεται, ότι μπορείς και τις δικαιολογίες που βρίσκουν για το ότι δεν γίνεται και τα λοιπά. Γιατί είναι πιο ξέρεις, η οικία κόλαση. Έχει το βόλεμα που λες κιόλας μέσα. Μπορείς να καίγεσαι εκεί. Φωτιά και μπουρμπερι εκεί μέσα. Και το άλλο φωτιά έχει. Θα καείς ζωντανός μέχρι να αλλάξεις, έτσι. Απλά διαλέγεις ποια φωτιά θα βάλεις. Δεν έχει πουθενά. Νομίζω, ταπεινά το λέω, ότι δεν έχει πουθενά μόνο φως και πουλάκια που κελαϊδάνε. Φωτιά. Και στην αλλαγή την άλλη. Φωτιά. Να πρέπει να κάψεις σε αυτούς προσδοκίες. Αυτό που λέγει ο Μπέζος, να σκοτώσεις τους γονείς σου, να αποποιηθείς, ξέρεις, των γονέων σου. Έχει δουλειά εκεί πέρα μέσα. Μεγαλύτερη. Και κάτι άλλο, εγώ θεωρώ προσωπικά, παρότι δεν είμαι ειδικός, εσύ ο ειδικός ψυχικής υγείας, θεωρώ ότι πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω ακόμα εν έτη 2026 για ποιο λόγο το κομμάτι ψυχοθεραπεία δεν είναι υποχρεωτικό και επιδοτούμενο από το κράτος. Δηλαδή θεωρώ ότι πραγματικά η Ευρωπαϊκή Ένωση, πραγματικά που είναι πολύ μπροστά σε πάρα πολλά πράγματα και ηγείται παγκοσμίως, θα έπρεπε, και το είχα πει σε μια συνέντευξη, θα έπρεπε πραγματικά να επιδοτείται η ψυχοθεραπεία, να είναι υποχρεωτική για να κάνεις παιδιά και δηλαδή τα χρήματα τα οποία θα δώσεις για να γνωρίσεις τον εαυτό σου, θα τα πάρει το κράτος 100 φορές πίσω από πιο συνειδητούς πολίτες, από ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά έχουν αυτογνωσία. Πέρα σε αυτή τη χώρα γεννήθηκε το γνώθι σε αυτόν. Εδώ πέρα θα έπρεπε να το επιδοτήσουμε πρώτοι. Αν δεν ξέρω ποιος είμαι, δεν ξέρω. Δηλαδή, αν ξεκινήσει από τα Google Maps, το πρώτο πράγμα που σε ρωτάει, λέει start from current location, από εδώ πέρα που είσαι. Η απάντηση είναι ναι. Αν δεν ξέρω ποιος είμαι, πώς θα επικοινωνήσω μαζί σου, ρε φίλε? Και αν υπήρχε αν γινόταν σε πολλές χώρες μεγάλες, πιο ανεπτυγμένες γίνεται, υπάρχει έλεγχος και κάνει ψυχοθεραπεία όλος δωρεάν και υπάρχει και έλεγχος των ειδικών. Δηλαδή, τι κάνει ο καθένας και πώς πορεύεται. Είμαστε μια χώρα, ο λίγον τι είπαμε, έχουμε μεγάλη καρδιά
Δεν έχουμε ανοιχτό μυαλό που λες και εσύ εκεί πέρα μέσα. Μεγάλη καρδιά έχουμε, εννοείται. Γι' αυτό είμαστε και αλεγράτοι και δραματουργοί και ξέρεις, το ζούμε στο έπακρο. Ανοιχτό μυαλό όμως που θέλει αυτή την ησυχία και την ηρεμία δεν το έχουμε σε Και καμία ξέρεις το κακό περίπτωση. ποιο είναι? Ότι το μυαλό, επειδή είναι το φρένο, γι' αυτό λέγεται σχιζοφρένεια ή λέγεται σοφροσύνη κτλ. Επειδή το μυαλό είναι το φρένο, όταν το μυαλό είναι πατημένο το φρένο, δεν αφήνει και την καρδιά να ανοίξει. Mm. Στο εξωτερικό, στο master που είχα κάνει, το μυαλό το λέγανε gatekeeper, γιατί ουσιαστικά ανοίγει την πόρτα, κλείνει την πόρτα. Το μυαλό είναι κατά κάποιο τρόπο το heartkeeper. Γιατί ένα κλειστό μυαλό, ο οποίο φοβάται συνέχεια, σου λέει κλείσω, κλείσω, κλείσω εδώ πέρα. Άνοιξε το μυαλό, ρε. Γι' αυτό βλέπει και του Έλληνε, Γιάννη μου, που είναι στο εξωτερικό, οι οποίοι είμαστε ανοιχτόκαρδοι σαν άνθρωποι. Όταν ο Έλληνας ανοίξει και το μυαλό του, του ανήκουν τα πάντα, ρε φίλε. Του ανήκουν τα πάντα. Έχει ταυτιστεί ο Έλληνας με την κινδυνολογία. Νιώθει ότι κινδυνεύει πάντα ο Έλληνας και όπως στις φορές τους λέω, δεν κινδυνεύεις από τίποτα. Όταν κινδυνεύσεις θα το ξέρεις εκείνη τη στιγμή. Μέχρι τώρα δεν κινδυνεύεις τώρα που μιλάμε, δεν κινδυνεύεις από τίποτα. Αυτό που εννοώ είναι ότι στην πραγματικότητα δεν χρειάζεται να κρυβόμαστε από τίποτα, γιατί ό,τι είναι να μας βρει, θα μας βρει δίχως ερωτήσεις, γιατί είμαστε άνθρωποι, που δεν θα μας ρωτήσει και τίποτα και θα μας έρθει και από αλλού. Έχει μια κομική, είναι λίγο κομική η τραγωδία της ζωής, άμα το δεις γενικά. Προσπαθούμε να τα ελέγξουμε όλα από εδώ και από εκεί. Μας έρχεται από αλλού. Εμείς προσπαθούμε να προβλέψουμε τα πάντα, δεν τα προβλέπουμε τελικά και δεν απολαμβάνουμε τελικά τη ζωή μας. Αυτό το ζήσε, το τόλμα, το προχώρα, δεν είναι τσιτάτα. Είναι νοοτροπίες ολόκληρης ζωής και είναι ιδεολογίες ολόκληρης ζωής. Δεν είναι καθόλου τσιτάτα. Κάποτε τα νόμιζα για τσιτάτα, Στέφανε. Και είναι νομίζω τα πιο απλά και τα πιο όμορφα πράγματα, γιατί συνειδητοποιείς τελικά και τελικώς ότι δεν μπορούμε να ελέγξουμε και πολλά πράγματα, αλλά τώρα δεν κινδυνεύουμε από τίποτα. Από τίποτα. Μία από τις 26 εβδομάδες θα είναι η παγίδα του άγχους. Και ένας από τις βασικές γενεσιουργές αιτίες του άγχους είναι πάω να ελέγξω αυτό το οποίο δεν ελέγχεται. Ο Επίκτητος, στο βιβλίο των βιβλίων, το εγχειρίδιο ουσιαστικά, και το έχω κάπου εδώ πέρα, είχε γράψει «Των όντων τα μεν εστίν εφημίν, τα δέου και εφημίν». Κάποια πράγματα τα ορίζω, κάποια δεν τα ορίζω. Μία από τις βασικές γενεσιουργές αιτίες του άγχους είναι να πάω να ορίσω και να επηρεάσω αυτό το οποίο δεν μπορώ να επηρεάσω. Try to control the uncontrollable. Και τελικά ο Jim Quick λέει ότι το μόνο πράγμα που μπορεί να επηρεάσει εσύ. Εσύ και το τώρα σου. Το να θέλω να τον αλλάξω, αυτό εκείνη τη στιγμή αγχώνομαι, τσιτωνόμαστε, σκοτωνόμαστε και μετά πλακωνόμαστε. Οπότε όλα αυτά έρχονται και δένουνε μεταξύ. Θέλει αφαίρεση, αφού μιλάμε για αφαίρεση, θέλει αφαίρεση μεγαλείου από μέσα εκεί, γιατί υπάρχει. Δεν είναι κακό μόνο που οι άνθρωποι κρυβόμαστε πίσω από το μεγαλείο μας, γιατί φοβόμαστε. Αλλά αυτή την αφαίρεση θέλει, του μεγαλείου, ότι μπορώ να τον ελέγξω ή μπορώ να τον προβλέψω. Τι μπορείς να προβλέψεις? Ούτε την ουρά μας δεν μπορούμε να δούμε. Οι άνθρωποι ξέρουν ποιο είναι το σωστό. Κακά τα ψέματα. Και ίσως αυτό το μεγαλείο, όσο πέφτει και πέφτει και πέφτει και το παλεύουμε να πέφτει, τόσο πιο πολύ γνώση μας δίνει για το τι είναι αληθινό και πόσο ευλογημένοι είμαστε, ας πούμε. Αυτό καταλήγω εκεί. Έτσι ακριβώς. Το αντίθετο της μεγαλομανίας ίσως είναι ότι θα δεις αν το αφαιρέσεις θα δεις την ευλογία, την ίση. Και το λέω και από τη μεριά του ανθρώπου που έχει βιώσει μεγαλεία μέσα του. Και όλοι μας. Κάποια στιγμή έχουμε κρυφτεί πίσω από ένα μεγαλείο. Γιατί? Τώρα έτσι το σκέφτομαι φωναχτά. Γιατί λες? Έχουμε κρυφτεί πίσω από το μεγαλείο μας καμιά φορά. Ο δικός μου δάσκαλος Γιάννη, ο Καλογύρου, όταν ζούσε και πάντα ζει μέσα μας, έλεγε ότι οι άνθρωποι πιο πολύ από την αποτυχία φοβούνται την επιτυχία. Πιο πολύ φοβόμαστε την επιτυχία υποσυνείδητα. Γιατί αν πετύχεις και παραδεχτείς το μεγαλείο σου και το αφήσεις το μεγαλείο να ξετυλιχθεί, ό,τι και να είναι, μεγαλείο ψυχής, πνεύματος, οτιδήποτε, σώματος, δεν ξέρω τι, πλέον θα πρέπει να κάνεις άλλες επιλογές. Και είναι τώρα όταν ξέρεις, φταίει ο Μητσοτάκης, φταίει ο Τσίπρας, φταίει ο πατέρας μου, η μάνα μου, ο Γιάννης, ο Ξενάκης και τα λοιπά, ένας ή άλλος, είναι καλό προσωρινά. Όταν κάποια στιγμή βγεις μπροστά και πεις ότι εγώ θα πρέπει να κάνω αυτό, δηλαδή όταν πραγματικά δεις τι μπορεί να κάνεις, αυτό θα σε αναγκάσει να ξεβολευτείς. Οπότε υποσυνείδητα διάβαζα ένα άλλο βιβλίο, το οποίο έλεγε ότι οι άνθρωποι
βλέπουν δελτία ειδήσεων που ξέρουμε ότι ουσιαστικά δεν θα δουν καλά πράγματα, γιατί στο τέλος του δελτίου ειδήσεων θα πούνε μέσα τους, δεν βλέπεις τι γίνεται εδώ πέρα, γίνεται να μην πω τη λέξη, καλά είμαστε εδώ. Οπότε βαθύτερα ο άνθρωπος θέλει να μείνει στα αυγά του. Και όταν καταλάβω ότι μπορώ να κάνω 100 φορές παραπάνω πράγματα από αυτά που κάνω σε οποιοδήποτε επίπεδο, σαν πατέρα, σαν μητέρα, σαν φιλάνθρωπο, σαν επιχειρηματής, σαν οτιδήποτε άλλο, θα πρέπει να ξεβολευτείς. Και βασικά κατά βάθος δεν θέλουμε να ξεβολευτούμε. Οπότε γι' αυτό φτάνουμε από κάποιο σημείο και μετά να αυτοσαμποταριζόμαστε. Υποσυνείδητα και δεν το καταλαβαίνουμε αυτό το πράγμα. Αγάπες μου, καλές όσοι είστε μέσα. Όλοι λέμε ότι θέλουμε να βολευτούμε, αλλά κανείς δεν θέλει να βολευτεί στην πραγματικότητα. Γι' αυτό σας μιλάμε. Κανένας στην πραγματικότητα δεν το θέλει το βόλεμα. Κανένας τους. Όσοι είναι μέσα εδώ ή όσοι μας παρακολουθούν ή όσοι μας αγαπούν, κανένας δεν το θέλει το βόλεμα. Μα κανένας. Όλοι θέλουν να κάνουν κάτι και αυτό που προσπαθούμε να τους πούμε πάντα και οι δύο με τον δικό μας τρόπο ο καθένας, είναι ότι υπάρχει τρόπος και γίνεται να αφαιρέσουν ότι είναι αυτό που θα τους πάει παρακάτω. Και νομίζω ότι θα συμφωνήσεις και εσύ ότι η επιτυχία που λέμε, η επιτυχία είναι πιο πολύ εσωτερική διαδικασία παρά το έξωθεν, αυτό που κάνει manifest μετά, ας πούμε. Είναι πρώτα φίλε, τα βίντεο σου κάνουν δεκάδες, εκατοντάδες χιλιάδες views γιατί μιλάνε τα μάτια σου και μιλάει η ψυχή σου. Εκείνη τη στιγμή, Γιάννη, το κάνεις γιατί το κάνεις για τον συνάνθρωπό σου. Δεν το κάνεις ούτε για το fame, ούτε για το glory, ούτε για την κλαμουριά. Εκείνη τη στιγμή όταν μιλάει η ζεστή σου φωνή και εσύ και ο Γιώργος μιλάτε ουσιαστικά στο συνάνθρωπό σου, γιατί εκείνη τη στιγμή η δόνησή σου να βοηθήσεις, να κάνεις κάτι για τον συνάνθρωπό σου. Είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβουν αυτό ο κόσμος. Έτσι δεν έρχεται η επιτυχία, η αληθινή. Το βλέπεις στα μάτια σου, ρε φίλε, είσαι τόσο καλά. Δηλαδή, μιλάς για τη Λαμπρινή, μιλάς για το γιο σας, αυτό είναι αυθονία, ρε φίλε. Δηλαδή, ξεχυλίζει από μέσα σου αυτή η αγάπη. Και αυτό για μένα μεγαλύτερη επιτυχία είναι η αγάπη. Να πούμε στους ανθρώπους να το κάνουν, ό,τι είναι να κάνουν και να αλλάζουν να το κάνουν και φοβούμενοι. Και ότι και εμείς φοβόμαστε. Και ότι εννοείται. Συνέχεια. Θέλω να βρω ένα σημείο στο βιβλίο με αυτό που είπα τώρα. Κάτσε να το βρω. Να πούμε για όσους τώρα στο τέλος εδώ της διαδρομής μας με τον Στέφανο, ότι σήμερα μιλήσαμε για το καινούργιο του βιβλίο, το Λεξικό της Ζωής. Που το Λεξικό της Ζωής σου για μένα είναι από τα. Με άντυξε πολύ βαθιά μου. Με πήγε πίσω, με πήγε στον δώρο. Και στο δώρο το 2 με πήγε κάπως εκεί. Δεν ξέρω τι μου δημιούργησε μέσα μου. Μιλάμε γι' αυτό και μιλάμε και για τις πολλές εβδομάδες από τις 5 Νοεμβρίου που θα κάνει 28. Είναι οι εβδομάδες. 26 εβδομάδες, αλλά θα κάνουμε και παραπάνω, γιατί θα έχει και κάποια power sessions. Θα ρωτήσουν και θα απαντήσουν, οπότε θα είναι τουλάχιστον 26 εβδομάδες. 26 εβδομάδες σε ένα βιωματικό σχολείο από το Λεξικό της Ζωής σου, για να κάνουμε και λίγο πράξη αυτά που διαβάζουμε, με τον τρόπο που θα μας τα μάθει ο Στέφανος. Το βρήκα το σημείο. Λοιπόν, κάτι τελευταίο για αυτά τα πολυπόθητα όρια που συζητούν οι άνθρωποι και λένε. Γράφεις μέσα ότι το όριο δεν χρειάζεται άλλο φωνές, που συμφωνώ απόλυτα και εγώ το πρεσβεύω αυτό. Χρειάζεται ισχυρές αποφάσεις. Ισχυρές αποφάσεις. Και θέλω να μας πεις λίγο τι εννοείς ισχυρές αποφάσεις. Δηλαδή, τι κάνεις όταν θες να βάλεις ένα όριο πραγματικά, τελικά. Με τη φίλη μου τη Μάρια τη Λαουτάρη, που κάνουμε πάρα πολλά πράγματα μαζί, κάναμε κάποια στιγμή ένα live και κάνουμε και ένα σχολείο σχέσεων η Μάρια στο σπίτι μας, στο update, και έλεγε κάποια στιγμή ότι κάποιες φορές τα όρια δεν χρειάζεται καν να πεις όχι. Όταν βλέπεις εκείνη τη στιγμή ότι είμαι πολύ σίγουρο για τον εαυτό μου και ρε παιδί μου, με αγαπάω πάρα πολύ και εσένα με αγαπάω, σε αγαπάω και εμένα με αγαπάω, για να συνεχίζουμε να είμαστε σε αυτή τη σχέση και σε κάτι που δεν μας πάει, δεν χρειάζεται καν να πεις όχι. Βλέπουμε με τα μάτια, δηλαδή, όταν η αγάπη είναι ότι, ξέρεις κάτι, ευχαριστώ πολύ, δεν θα πάρω, ρε παιδί μου. Και το λέει και ο φίλος μου ο Νατζέμι, ότι πολλές φορές το όχι το έχουμε συνδυάσει με θυμό. Έχουμε συνδυάσει το όχι με θυμό. Ενώ το όχι μπορεί να λέγεται με αγάπη. Ξέρεις κάτι, ευχαριστώ πολύ. Μπορεί να μην χρειαστεί καν να πεις τη λέξη όχι που λέει η Μάρια. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θα μπορέσω σήμερα. Είναι τόσο σημαντικό και για τα νέα τα παιδιά, που κάποια στιγμή είναι στη φάση να κάνω τσιγάρο, να μην κάνω τσιγάρο, να κάνω αυτό το οποίο μου λένε άλλοι. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Σήμερα δεν θα έρθω μαζί σας. Με χαμόγελο και με αγάπη. Φωνάζει ο Ανατζέμι. Το όχι να το λέτε με αγάπη. Οπότε αυτά τα περίφημα όρια
Όπως λέει και η Μάρια, ναι, ναι σε μένα, ναι σε εμάς. Δεν χρειάζεται καν να πεις κάποιες φορές τη λέξη όχι. Τα όχι τα θυμωμένα είναι όχι χαμηλής αυτοεκτίμησης. Ενώ τα όχι με αγάπη που λέει και ο Νατζέμι είναι υψηλής συχνότητα στην εκτίμηση του εαυτού. Γιατί δεν θες το κακό για κανέναν. Απλά λες το όχι σου. Και όπως λες και εσύ μέσα μερικές φορές το όχι είναι μια ολοκληρωμένη πρόταση. Όταν ζήτησα από τη μικρή μου κόρη να πάω να πάρουμε τη μεγάλη, γιατί καταλαβαίνει δύο κορίτσια σε διαφορά 2,5-3 ετών η μία από την άλλη, υπάρχουν και ζήλες κτλ. Οπότε λέω, αγάπη μου, θα πάμε να πάρουμε την αδερφή σου από το αεροδρόμιο. Γυρίζει και μου λέει, όχι. Και ξέρεις, Γιάννη, το σημαντικό για να το κλείνουμε, γιατί είμαστε μία ώρα εδώ πέρα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου. Επειδή όσοι είμαστε γονείς, ή βιολογικοί ή μη βιολογικοί, γιατί δεν έχει σημασία αν το έχει γεννήσει το παιδί, όταν το μεγαλώνει σε γονιός. Γι' αυτό και είναι και άλλο γεννήτορας και άλλο γονιός. Όταν κάποια στιγμή δίνεις στο παιδί σου τη δυνατότητα στο σπίτι να πει όχι εντός πλαισίου, δεν μπορεί το παιδί να πει δεν πηγαίνω σχολείο, μία φορά να μην πάει, OK, το καταλαβαίνω. Αλλά όταν δίνεις στο παιδί σου το OK, τη δυνατότητα στο σπίτι να μπει και σε σένα όχι, του δίνεις αυτομάτως και τη δυνατότητα αύριο μεθαύριο να πει κι αλλού όχι. Όταν δεν επιτρέπω στο παιδί μου να πει όχι, γι' αυτό λέει η Μέλ Ρόμπινς ότι people pleasers used to be parent pleasers. Έτσι. Όταν δηλαδή ένα παιδί που θα κληθεί να πει κάποια στιγμή όχι σε μια κακή συνθήκη, ουσία, ναρκωτικά, τζόγος, αλκοόλ, κάτι κακό, όταν δεν έχεις δώσει στο παιδί σου το δικαίωμα να πει τα δεκάτα όχι, όταν βγει και έξω από το σπίτι, πάλι θα νιώθει ότι δεν έχει το δικαίωμα να τα πει. Και τελικά θα μπλέξει με πράγματα, αλλά εσύ δεν του έδωσες το OK να πει το όχι, όταν θα μπορούσε να το μάθει να το λες το όχι. Αγάπες μου, καλές, συγκρατήστε το αυτό που είπε τώρα ο Στέφανος, γιατί θεωρώ ότι είναι μεγάλο μάθημα αυτό. Δηλαδή, θα πει όχι έξω, ναι. Θα έχει την τόλμη να πει και το όχι έξω, αν ακουστεί και ένα όχι στο σπιτικό. Μέσα που θα το σεβαστούμε, όχι έτσι όπως λέει ο Στέφανος, σε μια επαναληψιμότητα βέβαια, σε μια κατάσταση που επαναλαμβάνεται συνέχεια. Εξαιρετικό. Στέφανε, να πω για να κλείσουμε όντως, γιατί έχει περάσει η ώρα και πρέπει και εγώ να πάω να εξασκήσω τα γονεϊκά μου καθήκοντα. Θέλω να σου πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για αυτό το διαμάντι που μας έγραψες. Θέλω να πω στον κόσμο που μας βλέπει, αν δεν το έχετε διαβάσει, με πολύ αγάπη το λέω και με πολύ ειλικρινά, διαβάστε το. Θα σας δώσει μια αίσθηση για τον εαυτό σας, για το τι χρειάζεται να αλλάξετε και θα σας δώσει και μια γνώση παραπάνω για το πώς οι λέξεις μπορούν να ξεκλειδώσουν ολόκληρα νοήματα. Σε υπερευχαριστώ, ξέρεις πόσο σε εκτιμώ και πόσο σε θαυμάζω και θα το λέω πάντα, γιατί εμείς συνδεθήκαμε όχι τυχαία, γιατί η τύχη δεν είναι τύχη στην πραγματικότητα, είναι μια προσπάθεια, και όλα τα καλά του κόσμου μέχρι την επόμενη φορά που θα ανταμώσουμε. Με συγκινείς αφάνταστα, Γιάννη. Είσαι ένας άνθρωπος γενναιόδωρος και γενναιόψυχος. Όσοι που παρακολουθούν τον Γιάννη, και θα το σώσουμε, έτσι. Βέβαια. Όσοι το δείτε, που θα ήταν χιλιάδες άνθρωποι, να ξέρετε ότι ο Γιάννης μπροστά και πίσω από την κάμερα, μπροστά και πίσω από το κινητό, μπροστά και πίσω από το βίντεο κτλ. Είναι ο ίδιος άνθρωπος. Είναι ο ίδιος σεμνός, είναι γεμάτος αγάπη, γεμάτο αυτή τη ζεστασιά ψυχής. Ακριβώς αυτή η ζεστή φωνή σου, Γιάννη, εκπέμπει την ζέστη, την ζεστασιά της ψυχής σου. Πραγματικά. Και σε ευχαριστώ αφάνταστα. Με τιμάς πάρα πολύ. Πραγματικά, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι φίλος μου. Κι εγώ σε ευχαριστώ για όλα, και στα επόμενά μας και στα επόμενά σου και στα επόμενά μου μαζί θα είμαστε. Να είμαστε όλοι καλά. Πόσο, ρε παιδί μου, για να κλείσω αυτό, πέρυσι που είχαμε βγάλει τα βιβλία μας μαζί, πόσο πανηγυρίζαμε ένας μαζί, που ήμασταν στην πρώτη τριάδα του ΠΑΠ. Ναι, ρε φίλε! Ναι, ρε φίλε, είναι πολύ σημαντικό το πρόσημο της ζωής σου να είναι πρόσθεση. Δεν κατακτείται έτσι εύκολα, θέλει δουλειά. Αλλά κοίτα αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή, πραγματικά, και λες, δεν αξίζει να κάνω αυτό το πράγμα που κάνει ο Γιάννης στον τομέα μου. Αξίζει, ρε πούστη μου, κάντο. Να χαιρόμαστε με τις χαρές των ανθρώπων και να τους λέμε μπράβο και προχώρα. Θα λέει, είναι αυτό που λέγαν, το σταματάω εδώ, τα παιδάκια όταν ήταν μικρά, που λέγαν καθρεφτάκι. Αυτό είναι όλο. Ό,τι λες, πάνω εδώ πέφτει. Άμα εγώ χαίρομαι με τη χαρά σου, σημαίνει ότι νιώθω και εγώ πάρα πολύ καλά με τον εαυτό μου και χαίρομαι. Έτσι ακριβώς. Δώστε, και ό,τι δεν κάνει, αφαιρέστε το. Να, μας το είπες. Έτσι ακριβώς. Κάνουμε έτοιμα για κολλάμπ για να το ανεβάσουμε στο προφίλ μου. Εννοείται. Σ' αγαπώ πολύ, ξεκουράσου. Και εγώ, αγόρι μου. Τα λέμε. Και ευχαριστούμε και όλους που ήταν μαζί μας, όλους τους φίλους, έτσι. Γεια σας, ρε παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα.
Φιλιά. Φιλάκια πολλά. Γεια.